εντυπωσιακός δρόμος στη Ρουμανία είναι ο Τρασφαγκαρασάν EDN7C. Έχει μήκος 145 χιλιόμετρα περίπου και ξεκινάει από τον Μπασκόφ, δίπλα από το Πιτέστη, στη νότια πλευρά του και φτάνει στο βόρειο τμήμα του να διασταυρώνεται με το δρόμο που ενώνει το Σύμπιο με τον Μπρασόφ. Τρασφαγκαρασάν κατασκευάστηκε μεταξύ 1970 και 1974 και ο αναβάτης διασχίζει πάνω από 80 φουρκέτες, 5 τούνελ και πάνω από 500 μικρές γέφυρες. Είναι ανοιχτός από τον Ιούνιο μέχρι τον Οκτώβριο λόγω του χιονιού και το υψηλότερο σημείο του φτάνει τα 2.042 μέτρα. Η λίμνη Μπαλέα και η λίμνη Βιντράρου στολίζουν αυτό το απίθανο μέρος πάνω στα βουνά Φάγκαρας. Ήταν η δεύτερη φορά που διέσχισα το συγκεκριμένο πάσο. Αυτή τη φορά το διέσχισα από βορρά προς νότο, ενώ την προηγούμενη φορά το είχα κάνει ανάποδα. Για πολλούς μοτοσυκλετιστές είναι διακαής πόθος να οδηγήσουν σε αυτόν τον απίθανο δρόμο και σίγουρα είναι μια δυνατή και αξέχαστη εμπειρία. Τι είμαστε άλλωστε μοτοσυκλετιστές? Συλλέκτες όμορφων στιγμών και εμπειριών πάνω στη μοτό μας.
σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και ακολουθήστε με στα ταξίδια μου κάνοντας εγγραφή στο κανάλι.